Ενίερο προσκύνημα Ευαγγελιστρίας Τίνου, ενώ σε λίγα λεπτά θα ξεκινήσει η λιτάνευση στην πόλη της θαυματουργού εικόνας της Μεγαλόχαρης. Λίγο πριν τις 10 προσήλθε στον Ιερό Ναό ο Έλληνας Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Η πολυερχατική Θεία Λειτουργία, εδώ βλέπουμε μια εικόνα την οποία προσέφερε η οικογένεια του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη πριν από μερικά χρόνια, αφιέρωσε στο ναό της Μεγαλόχαρης. Η Θεία Λειτουργία, κυρίες και κύριοι, πραγματοποιήθηκε, τελέστηκε προεξάρχοντος του Σεβασμιότατου Μητροπολίτη Σύρου, Τίνου, Μυκόνου και λοιπόν νήσων του κυρίου Δωροθέου, ενώ στο Γενικό Πρόσταγμα της Ιεράς Τάξεως αυτής της λαμπρής εορτής είναι ο Αρχιερατικός Επίτροπος της Ιεράς Νήσου Τίνου, ο πατέρας Γεώργιος Φανερός. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός και ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης. Σε λίγο η Ιερά Εικόνα θα προσκυνήσει ο Έλληνας Πρωθυπουργός την Ιερά Εικόνα και σε λίγο στους ώμους του Τιμητικού Αγίματος θα λιτανευθεί στην πόλη της Τίνου. Ο Πρωθυπουργός κρατά την Ιερά Εικόνα. Και αυτή την ώρα, κυρίες και κύριοι, εξέρχεται εκ του Ιερού Παλαδίου το ιερό εικόνισμα της Μεγαλόχαρης. Χιλιάδες μάτια στρέφονται πάνω της, πάνω στη μητέρα του Θεού, και χιλιάδες χέρια τίνουν ευλαβικά προς αυτήν, καθώς εξέρχεται του ναού. Σε λίγο ο Έλληνας Πρωθυπουργός θα την παραδώσει στο Τιμητικό Άγημα. Χιλιάδες πιστοί έχουν κατακλείσει το ναό, το προάβλιο του Ιερού Ναού, καθώς και τα πεζοδρόμια της λεωφόρου Μεγαλόχαρης, προκειμένου να συνοδεύσουν την εικόνα της Παναγίας ως την πλατεία Παντανάσης, που βρίσκεται στο λιμάνι της Τίνου, από όπου θα αναπευθεί δέηση και θα εκφωνηθεί πανηγυρικός. Στα μέτρα τάξης και ασφάλειας βρίσκεται ο διοικητής του αστυνομικού τμήματος Τίνου, Χρήστος Νάκος, και ο λιμενάρχης Τίνου, υποπλοίαρχος Βασίλειος Αποστολόπουλος. Ενώ το παρόν στον Ιερό Ναό έδωσε και ο μέγας ευεργέτης του ναού και ευεργέτης Ορθοδόξου Εκκλησίας, κύριος Αθανάσιος Μαρτίνος. Επικεφαλής της Ιεράς Πομπής θα βρίσκεται η Φιλαρμονική του Πολεμικού Ναυτικού, καθώς και η Φιλαρμονική του Θρησκευτικού Ιδρύματος της Μεγαλόχαρης Τίνου. Οι φιλαρμονικές από το πρωί, από το ξημέρωμα, πεάνιζαν αιωθινά εμβατήρια, καθώς ο ήλιος έριχνε τις πρώτες του ακτίνες στο Αιγαίο και το ροδαλό χρώμα της αυγής συναντούσε το γαλάζιο του πελάγου και το πάλευκο των Κυκλάδων, και τα ιερά θυμιάματα από τα παράθυρα των σπιτιών της Τίνου
συναντούσαν τα αρώματα του όριμου πια Αυγούστου. Εδώ η σκηνοθέτηδά μας μας δείχνει ένα γενικό πλάνο από το προάβλιο της, του Ιερού Ναού της Μεγαλόχαρης. Στα ανοιχτά του λιμένα της Τίνου βρίσκονται η φρεγάτα Σαλαμής, η πυραυλάκατος του πολεμικού ναυτικού Μικόνιος, το αρματαγωγό Ικαρία, καθώς και το περιπολικό ανοιχτής θαλάσσης του λιμενικού σώματος Γάβρος, μαζί με τα σκάφη του λιμενικού σώματος 219 και 609. Το τιμητικό άγημα του πολεμικού ναυτικού μεταφέρει την πανίερη εικόνα της Μεγαλόχαρης. Και εδώ, στην κορυφή της Λεωφόρου Μεγαλόχαρης, βρίσκεται το άγαλμα της πονεμένης μάνας, ένα μνημιακό σύμβολο που συνομιλεί με την Αγία εικόνα που βλέπουμε τώρα στις οθόνες μας, μέσα στο χρόνο. Η πονεμένη μάνα σύρεται στα γόνατα και χέρια ηκεσίας και ελπίδας απλώνει προς τη μάνα του Ιησού, υπενθυμίζοντας σε όλους ότι αν πρέπει για κάποιον να καυχηθούμε, αν πρέπει σε κάποιον να ελπίσουμε, αν πρέπει από κάποιον να πάρουμε θάρρος, αν πρέπει σε κάποιον να καταφύγουμε, αυτός δεν είναι άλλος από το όρθρο της χάριτος και την εσπέρα της αμαρτίας, την Παναγία. Η Μεγαλόχαρη της Τίνου βρίσκεται στο επίκεντρο του εορτασμού του 15 Αυγούστου, όμως χιλιάδες μικρές και μεγάλες εκκλησίες. Ξοκλήσια σμιλεμένα για αιώνες από την αρμύρα, πάνω στους γυμνούς νησιωτικούς βράχους είναι αφιερωμένα σε εκείνη. Στη μητέρα των πάντων, στη μητέρα του ουρανού και της γης. Οι Παναγιές του Αιγαίου, κυρίες και κύριοι, από την Παναγιά, την εκατοταπηλιανή της Πάρου, μέχρι την Παναγιά, την Πορταΐτισσα της Αστυπάλαιας. Στα ανοιχτά βλέπουμε την φρεγάτα Σαλαμής, το πλοίο του λιμενικού σώματος Γάβδος και ο Έλληνας Πρωθυπουργός απέτησε φόρο τιμής στους νεκρούς, στους 9 νεκρούς της Έλλη, όπου το 15 Αύγουστο, το πρωί εκείνο, το 15 Αύγουστο του 1940, το ιταλικό υποβρύχιο Δελφίνο τορπίλησε το έβδρομο καταδρομικό Έλλη. 9 ναύτες νεκροί, 24 διεσώθηκαν. Και το τιμητικό άγημα, κυρίες και κύριοι, σε λίγο.
θα αρχίσει την κάθοδό τους στη Λεωφόρο Μεγαλόχαρης μέχρι το λιμένα της Τίνου. Από την Παναγιά, τη Χοζοβιώτισσα της Αμοργού και μέχρι την Παναγιά της Κοιμήσεως στη Φολέγαδρο, το ελληνικό θρησκευτικό συνέστημα αποδίδει τα οφειλόμενα στη μητέρα των πάντων. Μα πάνω από όλες τις εκκλησίες δεσπόζει η Μεγαλόχαρη εδώ στην Τίνο, η Παναγία Ευαγγελίστρια. Κάθε μία όμως από τις Παναγιές του Αιγαίου έχει να αφηγηθεί στους πιστούς χριστιανούς το θαύμα της. Εκεί που ο ανθρώπινος πόνος, η ανθρώπινη απελπισία βρήκε απάνεμο λιμάνι και η ελπίδα άρχισε πάλι να σιγοκαίει όπως το άσβεστο φως της φλόγας στο καντήλι. Άραγε, θέ να αξιωθώ τον κάβο να πατήσω την Παναγιά του χωραφιού να πάω να λειτουργήσω, αναφέρει ένα τραγούδι του ακριτικού Καστελόριζου. Και δεν είναι το μόνο. Πολλά τα τραγούδια είναι αφιερωμένα στη χάρη της. Κάβος ελπίδας το όνομά της, η όψη της, το βλέμμα της. Όχι μόνο για τους κατοίκους των νησιών μας, αλλά και για τους ξενιτεμένους. Και χθες το βράδυ, στην ακολουθία εδώ, στη Μεγαλόχαρη της Τίνου, ο πατέρας Γεώργιος Φανερός άναψε την ακίνητο λαμπάδα για τους ξενιτεμένους. Άλλωστε, το Αιγαίο είναι η θάλασσα του ξενιτεμού και της προσφυγιάς, τότε αλλά και τώρα. Στο νησί των Μικρασιατών, αλλά και το σύγχρονο προσφύγων στη Λέσβο, στέκει ακίμητη η Παναγιά της Αγιάσου. Παναγιές που αναδύονται μέσα από το απέραντο γαλάζιο για να καταλαγιάσουν τις ανθρώπινες φουρτούνες. Πάνω στο βράχο της Ύφνου, η Παναγιά της Χρυσοπηγής και λίγο πιο πέρα, στο ίδιο νησί, η Παναγιά η Πουλάτη. Στη Σαντορίνη η Παναγιά η Επισκοπή, στην Άνδρο η Παναγιά η Θεοσκέπαστη, στους Λειψούς η Παναγιά του Χάρου, στη Μύκονο η Παναγιά η Τουρλιανή, στην Κάρπαθο η Κυραπαναγιά, στη Τζιά η Παναγιά η Καστρινή, η Παναγιά της Πανοχωριανής στην Αμοργό, στην Ίσυρο η Παναγιά η Σπηλιανή, η Παναγιά η Κανάλα, στην Κύθνο. Πόσα ονόματα για να δοξαστεί το όνομά της, το έλεος της, η χάρη της. Οι φιλαρμονικές του Πολεμικού Ναυτικού και του Ιερού Ιδρύματος παιανίζουν τα εμβατήρια αφιερωμένα σε εκείνο. Το 15 Αύγουστο, κυρίες και κύριοι, τα χωριά σε κάθε γωνιά της Ελλάδας, όχι μόνο στο Αιγαίο, όχι μόνο στην Τίνο, με τα πάνω από 60 χωριά που έχει το νησί, ξαναγεμίζουν με κόσμο. Έρχονται ξενιτεμένοι, οι απόδημοι συγχωριανοί, μόνοι με τις οικογένειές τους. Εορτασμός της κοίμησης της Θεοτόκου γίνεται η αφορμή για ένα μοναδικό συναπάντημα της ζωής, της ανθρώπινης επαφής και πάνω απ' όλα της αγάπης. «Ας μ' αγαπάει η Παναγιά και ας με μισούν οι άλλοι», αναφέρει η λαϊκή δημοσοφία, δείχνοντας την εμπιστοσύνη του στη μητέρα του κόσμου, πηγή ζωής, παρηγορήτρα και βοηθό στον ανθρώπινο πόνο. Κλίμακα μετάγουσα εκ γης προς ουρανών. Πλήθος κόσμου έχει κατακλείσει τα πεζοδρόμια της Λεωφόρου Μεγαλόχαρης. Και όλα τα βλέμματα είναι στραμμένα στην ιερά εικόνα. Η κοίμηση της Θεοτόκου είναι χωρίς αμφιβολία η μεγαλύτερη από τις θεομητεωρικές εορτές και οι εκδηλώσεις που τη συνοδεύουν είναι πανελλήνιας εμβέλειας. Κατά αυτήν ετοιμάται όχι μονάχα η κοίμηση και ταφή της, αλλά και η μετάστασή της στους ουρανούς και η εκδεξιών του Υιού της τοποθέτησής της.
Σύμφωνα με την εκκλησιαστική παράδοση, η κίνηση, η μετάσταση της Θεοτόκου έγινε στην οικία του Ευαγγελιστή Ιωάννη. Την επικείμενη κίνησή της, η Θεοτόκος την πληροφορήθηκε 3 ημέρες νωρίτερα από άγγελο που της έδωσε κλαδί φοινικιάς. Πήγε πρώτα στο όρος των Ελαιών όπου προσευχήθηκε. Εκεί τα δέντρα έγειραν και τη χαιρέτησαν. Επέστρεψε στο σπίτι όπου ενημέρωσε συγγενείς και φίλους για το μήνυμα του Αγγέλου. Όταν κοιμήθηκε η Παναγία και έκλεισε τα μάτια της, οι Απόστολοι που με θαυματουργό τρόπο συγκεντρώθηκαν εκπεράτων στα Ιεροσόλυμα, σήκωσαν το νεκρικό κρεβάτι της και τη μετέφεραν στον κήπο της οικογένειάς της στη Γεστημανή, όπου εκεί είχαν ταφεί και οι γονείς της, Ιωακήμ και Άννα. Εκεί ετάφηκε η Θεοτόκος. Το γαλάζιο του Αιγαίου συναντά το πάλευκο της Τίνου, το πάλευκο των Κυκλάδων. Χιλιάδες ο κόσμος που βρίσκεται στο νησί τις τελευταίες ημέρες. Από ό,τι βλέπουμε και στα πλάνα μας, δεν λείπει και ο αέρας. Και εδώ στην Τίνου βρίσκεται και το βουνό Αίολος, αφιερωμένο στον Θεό του Ανέμου. Η κοίμηση της Θεοτόκου γιορτάζεται σε όλους τους ελληνικούς τόπους. Ξεχωρίζουν όμως τα αιγαιοπελαγίτικα προσκυνήματα της Παναγίας. Και βέβαια, κοντά σε αυτά, το Παλάδιο των Ποντίων, η Παναγία Ισουμελά, στο Βέργιο, στο Βέρμιο, η Κωσιφήνισσα του Παγκαίου, αλλά και οι Παναγίες στο καταφύγιο Κοζάνης, στη Σιάτιστα, στη Βλάστη και στη Σαμαρίνα, συμπληρώνουν τον αστερισμό της αυγουστιάτικης τιμής στη μητέρα του Θεανθρώπου Χριστού και όλων των ανθρώπων όπου γης. Μόνο στον ελλαδικό χώρο, περίπου 120 είναι τα μοναστήρια που είναι αφιερωμένα στην κοίμηση της Θεοτόκου, ενώ πολλές και ποιητικότατες είναι οι επωνυμίες που ο πιστός λαός αφιερώνει στην Παναγία. Οι πολλές προσωνυμίες της Θεοτόκου αντιπροσωπεύουν τη λαϊκή δοξασιολογία για το πρόσωπό της και έχουν μεγάλη σημασία για τη γνώση της τοπικής ιστορίας και λαογραφίας, αλλά και της θρησκευτικής ζωής. Όσον αφορά στην προστασία που παρέχει στους ανθρώπους, χαρακτηριστικά είναι τα επίθετα γιάτρισα, γεματούσα, ενώ από τον τόπο που βρέθηκε η εικόνα βρίσκεται ο ναός της, είναι τα προσωνύμια Παναγία η Θαλασσινή στην Άνδρο, Αμπελιώτισσα στην Κρήτη, Κρημιώτισσα στη Σαμοθράκη, Μυρτιδιώτισσα στα Κύθυρα. Μια ξεχωριστή ομάδα επιθέτων σχετίζεται με τον εικονογραφικό τύπο, όπως δεωμένη, γλυκοφιλούσα, βρεφοκρατούσα, γαλακτοτραφούσα. Πολλά επίθετα έχουν και ως προθετικό τη λέξη χρυσός. Χρυσοπηγή, χρυσοσπηλιώτισσα, χρυσοδαφνιώτισσα, χρυσομαλούσα, που αναφέρεται, κυρίες και κύριοι, στο εξαιρετικό κάλους της Παναγίας, αλλά και στην ιερότητα, όπως αυτή αποτυπώνεται στο πρόσωπό της. Οι πιστοί χριστιανοί σπέβδουν να περάσουν κάτω από την ιερά εικόνα, ένα έθιμο που διασώζεται σε όλη την Ελλάδα, σε όλους τους επιταφείους της Παναγίας, ακόμα και στα πιο μικρά και απομακρυσμένα χωριά, σκαρφαλωμένα στους πέτρινους όγκους της Ελλάδας. Σήμερα κορυφώνεται ένας ολόκληρος εορταστικός κύκλος που αρχίζει την 1η Αυγούστου με τις παρακλήσεις και τα δεκαπεντίσματα. Χθες σε πολλές περιοχές είχαμε και ολονυχτία για να ετοιμάσουν τον επιτάφιο της Παναγίας, ενώ στις 23 Αυγούστου ο κύκλος αυτός θα ολοκληρωθεί με την απόδοση ή τα αντίμερα, τα 9 μέρα της Θεοτόκου.
Οι παρακλήσεις είναι η σειρά των καθημερινών ακολουθιών του μικρού και του μεγάλου παρακλητικού κανόνος. Πρόκειται για υμνογραφικά ποίηματα του 9ου και του 13ου αιώνα που ψάλλονται στις εκκλησίες μας τα απογεύματα ή τα βράδια των δύο εβδομάδων που προηγούνται του 15 Αυγούστου. Τα τροπάρια αυτά παρουσιάζουν μια αμεσότητα προσευχής, ένα προσωπικό άνοιγμα προς την Παναγία. Κατά τη διάρκεια των δύο πρώτων εβδομάδων του Αυγούστου, οι πίστοι χριστιανοί νηστεύουν, γι' αυτό και το χρονικό αυτό διάστημα ονομάζεται και Μικρή Σαρακοστή. Στις 15 Αυγούστου κορυφώνεται η πορεία της συμμετοχής των πιστών με τη Θεία Λειτουργία και το Μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Τα μεσάνυχτα και το μεσημέρι της εορτής, της κοίμησης, με τις ολονυχτίες και τα πανηγύρια, η μορφή της Παναγίας κυριαρχεί παντού. Γι' αυτό και σύμφωνα με τη λαϊκή θυμοσοφία, δεν εμφανίζονται πουθενά δαίμονες εξωτικά. Δεν υπάρχει μέρος στα νησιά, τα βουνά και τους κάμπους της Ελλάδας χωρίς ναό ή μοναστήρι αφιερωμένο στην κοίμηση της Θεοτόκου. Οι νοικοκυρές ετοιμάζουν πολυάριθμους άρτους με σταρεμένο σταρένιο αλεύρι από την παραμονή και τους προσφέρουν με τα ονόματα της οικογένειας στον ιερέα κατά την αρτοκλασία υπέρ υγείας και μακροημερεύσεως. Μετά τη Θεία Λειτουργία παρατίθεται γεύμα στην τράπεζα ή στον περίβολο της Μονής σε χαρμόσυνη ατμόσφαιρα. Στην Ίσυρο, οι εννιαμερίτες εγκαθίστανται για τον Ιάμερο της Παναγίας στο μοναστήρι της Παναγίας της Πηλιανής. Οι γυναίκες έρχονται μετά από τάμα καθεμιά για τους δικούς τους λόγους, για να προσκυνήσουν, να ευχαριστήσουν, να παρακαλέσουν αλλά και να υπηρετήσουν την Παναγία. Τα τιμητικά αγήματα και οι φιλαρμονικές βρίσκονται επικεφαλής της λιτανευτικής πομπής. Στην οποία παρίσταται ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο οποίος έχει και μια ιδιαίτερη σχέση με το νησί της Τίνου. Και βέβαια βρίσκονται παρόντες οι επικεφαλής των πολιτικών, των τοπικών πολιτικών και θρησκευτικών αρχών. Ως εκπρόσωπος της αξιωματικής αντιπολίτευσης βρίσκεται ο βουλευτής Χίου, Ανδρέας Μιχαηλίδης. Το κίνημα αλλαγής εκπροσωπεί ο πολιτευτής Γιάννης Βλασερός, ενώ παρίστανται η βουλευτής Κυκλάδων Κατερίνα Μονογιού, ο βουλευτής Κυκλάδων Φίλιππος Φόρτωμας, ο πρώην πρόεδρος της Βουλής Φίλιππος Πετσάλνικος, ο νεοεκλογέντας Περιφερειάρχης Αττικής Γιώργος Πατούλης, ενώ το παρό δίνουν ο αρχηγός ΓΕΘΑ, ο αρχηγός Λιμενικού Σώματος, ο αρχηγός Στόλου, ο ταξίαρχος της ελληνικής αστυνομίας Ιωσήφ Κανακουσάκης, ο αντιπύραρχος της πυροσβεστικής Χριστόδουλος Παπαμιχαήλ, ο διοικητής του τάγματος εθνοφυλακής Σύρου, αντισυνταγματάρχης Αθανάσιος Μπεσίνης, ο αντισμήναρχος Βασίλειος Κρουστάλης, ο οποίος και εκπροσωπεί το Γενικό Επιτελείο Αεροπορίας, ο Περιφερειάρχης Νοτιού Αιγαίου Γιώργος Χατζημάρκος. Και όπως σας είπα, κυβερνήτης της Πυραυλακάτου Μικόνιος, από όπου ο Έλληνας Πρωθυπουργός πραγματοποίησε τη ρήψη Στεφανιού στη μνήμη των νεκρών της Έλλης, είναι ο Πλωτάρχης Δημήτρης Νικολάου. Η Τίνος με τα περισσότερα από τα 60 χωριά, όλα τους πανέμορφα παραδοσιακοί οικισμοί. Και είναι γνωστό, κυρίες και κύριοι,
αγαπητοί θεατές και ακροατές της ελληνικής ραδιοφωνίας τηλεόρασης, ότι οι παραδοσιακοί οικισμοί δημιουργούνται συνήθως γύρω από κάποιον ιερό χώρο αφιερωμένο στο Θεό. Χτίζεται ναός και τελούνται οι θρησκευτικές τελετουργίες. Η Παναγία όμως κατέχει τα σκύπτρα. Και ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η Παναγία Εικουνίστρα στη Σκιάθο, στην οποία ο Παπαδιαμάντης αφιέρωσε ένα πολύ τρυφερό ποίημα. «Εις όλην τη χριστιανοσύνη, μία είναι μόνη η Παναγία Αγνή, κόρη παιδί σκιάσμα των ασμάτων, χωρίς Χριστόν θείο παιδί στα χέρια και τρεφωμένη με αγγέλων άρτων. Εσύ είσαι η μόνη Παναγία Εικουνίστρα που εφανερώθης στη Σκιάθο το νησί, εις δέδρον πεύκου επάνω καθημένη και ορουμένη εις τερπνή νεόραν, όπως εκορασίδες συνηθίζουν. Εφανερώθης και όλος ο λαός με τα θυαμάτων και λαμπάδων εν θεία λιτανία σε παρέπεμψε και εσήκωσεν ωραίων λευκών ναών που με πιατάκια ελληνικά σου στόλισε». Ο Έλληνας Πρωθυπουργός στο πλευρό του σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Σύρου, Τίνου, Μικόνου και λοιπόν νήσων κυρίου Δωροθέου. Εδώ στις Κυκλάδες επικράτησε ιδιαίτερα το έθιμο της κατασκευής του επιταφείου της Παναγιάς και αργότερα διαδόθηκε και στον υπόλοιπο ελλαδικό χώρο. Πρόκειται για καταναλογία προς τον επιτάφιο του Χριστού, η οποία συνήθεια ωστόσο δίνει την ευκαιρία εκφράσεως και με αυτόν τον τρόπο της τρυφερότητας και της οικειότητας που νιώθει ο λαός για την Μητέρα Παναγία. Έτσι, στην κοίμηση της Παναγιάς, στο καταφύγιο Κακαρόκαμπου στην Ικαρία, στολίζουν επιτάφιο οι γυναίκες και μυρολογούν με τραγούδια και προσευχές, όπως «Κάτω στην Ιερουσαλήμ και στο Χριστού τον τάφο, η Παναγία καθότανε μόνη και μοναχή της, την προσευχή της ήκανε για τον μονογενή της. Ακούει οχλές και ταραχές και σύγχυσες μεγάλες. Βγαίνει στο παραθύρι της να ειδεί τη γειτονιά της». Στην Πάτμο, το 15 Αύγουστο, γιορτάζει η Παναγία του Γερανού. Στην Παναγιά του Γερανού χορεύουν τ' άστρα του ουρανού και στην Κυραλεούσα πέρδικες χοροκρατούσαν. Και να πάμε τώρα στο μανδράκι της Νησίρου, εκεί όπου το πανηγύρι της Παναγιάς διαρκεί 9 ημέρες, από τις 6 έως και τις 15 Αυγούστου. Στις 6 γινόταν το άλεσμα του σιταριού στους Χερόμηλους. Την ίδια μέρα άρχιζε το Νιάμερο. Το Νιάμερο είναι 300 μετάνιες που κάνουν κάθε μέρα επί 9 ημέρες. Οι γυναίκες τάσουν να κρατήσουν το Νιάμερο. Οι μετάνιες γίνονται μπροστά στην εικόνα και ψάλουν «Καλόν εν τάγιος ο Θεός, καλόν εν κι ας το πούμε, όπου το λέει σώνεται και όπου το κούει γιάζει και όπου το καλαφουγκραστεί παράδεισο λαβαίνει, παράδεισον και λουτουριά μες στ' Άγιο Μοναστήρι. Εκεί αγγέλοι λουτρούν και αποστόλοι ψάλουν, στη μέση στέκια σώματος και το χαρτί νεγνώνει, ποιος έχει πόδια να σταθεί και χέρια να τανίσει και στόμα να επιλοηθεί στη φοβερά την κρίση». Και εδώ στην Τίνο από παλιά οι γυναίκες φρόντιζαν από τις αρχές του Αυγούστου να ασβεστώσουν όλα τα σπίτια τους, τις αυλές τους, τα σκαλοπάτια τους, ακόμα και τους κοινόχρους τους χώρους. Σε πολλά νησιά των Κυκλάδων τα παιδιά από βραδείς θα μάζευαν ξύλα για το μαγείρεμα της Ροβιθάδας που προσφερόταν ως νηστίσιμο.
Η Ήλια ήταν αυτή η εκπομπή, η οποία ξεκίνησε λίγο μετά τις 10.30 από τον Ιερό Ναό της Μεγαλόχαρης στην Τίνο, σε λίγα λεπτά θα φτάσει στο λιμένο. Είναι πραγματικά πολύ όμορφο να ακούει κάποιος τα αιωθινά εμβατήρια, καθώς τα παίρνει ο αέρας και τα σκορπά σε όλη την Τίνο, σε όλο το Αιγαίο, σε όλες τις Κυκλάδες. Από το ύψος του Σταυρού μας κληροδότησε την ακριβή μας μητέρα. Να θυμηθούμε τα λόγια του Ευαγγελιστή Ιωάννη που δείχνουν τον καινούριο ρόλο σαν μητέρα των ανθρώπων. Ιησούς ουν ειδών την μητέραν και τον μαθητήν παρεστώτα ον ηγάπα, λέγει τη μητρή αυτού. Γίνε, είδε ο Υιός σου, ή τα λέγει το μαθητή. Είδε η μήτυρ σου. Το όνομα Μαρία ερμηνεύεται και ως πέλαγο. Ο Άγιος Αμβρόσιος με Διολάνων σημειώνει ότι στη λατινική γλώσσα η θάλασσα ονομάζεται Μάρε και το πέλαγο Μαρέα. Το πέλαγο και γενικά η θάλασσα αποτελούν σύμβολο της αγαθότητας και της χάριτος του Θεού. Την αγαθότητα έχει στην καρδιά της η Παναγία, η οποία παρά την πίκρα που της προξενεί το πλήθος των αμαρτιών μας, προστρέχει σε κάθε ανθρώπινη ανάγκη. Είναι η κόσμον ευλογούσα, τα σύμπαντα αγιάζουσα, της κάμνουσιν άνεσης, της πενθούσι παράκλησης, της νοσούσιν ίασης, της χυμαζομένης λιμήν, της αμαρτάνουσιν άφεσης, της λυπουμένης ευμενές παραμύθιον, πάση της ετούση ετήμη βοήθεια. Και τα δημοτικά τραγούδια, κυρίες και κύριοι, φίλοι θεατές και ακροατές της ελληνικής ραδιοφωνίας τηλεόρασης, τα δημοτικά τραγούδια που είναι αφιερωμένα στην Παναγιά είναι αναρρύθμιτα και έχουν διασωθεί σχεδόν αναλύοντα το πέρασμα του χρόνου και θα θυμίζουν για πάντα τη ζώσα αγάπη στο πρόσωπό της από τις γενιές που τα δημιούργησαν, τα διέσωσαν και μας τα παρέδωσαν. Αγάπη που κανένα άλλο πρόσωπο της Ορθοδοξίας δεν έχει δεχθεί σε αυτόν τον βαθμό. Και υπάρχουν, μια που βρισκόμαστε στο Αιγαίο, τραγούδια και προσευχές για την Παναγιά που σχετίζονται με τη θάλασσα, που λένε οι γυναίκες και οι μανάδες των ναυτικών, περιμένοντάς τους να γυρίσουν από το ταξίδι. Τάματα και παρακλήσεις πλέκονται με αληθινές ιστορίες και κινδύνους της θάλασσας. Ο Παναγιά Γαλατζανή βλέπετε τα ναυτάκια, γιατί έχει η θάλασσα χαρές, μα πιο πολλά φαρμάκια τραγουδούν στα Δωδεκάνησα. Παναγιά μας, Παναγιά μας, φυλαγέτα τα παιδιά μας, τραγουδούν στην Κάλυμνο. Ανάμεσα τσιρίγο και σε καβομαλιά, καράβι κινδυνεύει με όλη τη σειρμαγιά, βοήθα Παναγιά μου για να γλιτώσουμε και όσα καντήλια έχεις θα στασιμώσουμε. Τραγουδούν στη Λακωνία. Αναρρύθμιτα όμως είναι και τα νανουρίσματα αφιερωμένα σε εκείνη. Κοιμήσουμε την Παναγιά και με τον Άγιο Γιάννη, με τον Αφέντητο Χριστό και ο Πόνος του Ναγιάννη τραγουδούσαν στη Μικρά Ασία. Και εδώ, φίλες και φίλοι, θα πρέπει να σας πω ότι οι Μικρασιάτες πρόσφυγες και οι Πόντιοι πρόσφυγες όταν ήρθαν στην Ελλάδα έκρυψαν μαζί τους τα εικονίσματα της Παναγιάς και τα πόθεσαν στο νέο τόπο και έφτιαξαν εκκλησιές αφιερωμένες στην Παναγιά, στην Παναγιά που γιόρταζαν και τιμούσαν στον τόπο τους. Και είναι πραγματικά πολύ συγκινητικό
τα εικονίσματα της Παναγιάς που διέσχισαν τον ξεριζωμό, που πήραν μαζί τους οι πρόσφυγες στο δρόμο της εξορίας και του ξεριζωμού, έφτασαν στα χώματα της λεγόμενης παλαιάς Ελλάδας. Βέβαια, έχουμε πολλά τραγούδια τα οποία είναι αφιερωμένα αποκλειστικά στη χάρη της Παναγίας. Πρόκειται για τραγούδια που περιέχουν στίχους εγκομιαστικούς και παρακλητικούς προς τη Θεοτόκο και κυρίως αναφέρονται σε Παναγίες πολύ ονομαστών προσκυνημάτων, όπως η Πορταΐτισσα, η Μεγαλόχαρη στην Τίνο. «Κυρά μου Πορταΐτισσα, με το μεγάλο δρόμο να μ' αξιώνει η χάρη σου, να έρχομαι κάθε χρόνο», λένε στην Αστυπάλαια. Και εδώ στην Τίνο, «Ο Παναγιά μου τη νιακιά με το χρυσό τσεμπέρι κρατάει στον μονογενή με το δεξί σου χέρι. Όλος ο κόσμος προσκυνά την ειδική σου εικόνα, ο Παναγιά μου τη νιακιά με τη χρυσή κορώνα». Και βέβαια, εκτός από τα τραγούδια, τα νανουρίσματα, τα τραγούδια της θάλασσας ή τα τραγούδια για τη χάρη της Παναγιάς, έχουμε και τους θρήνους. «Άρκοντες αφικράστε μου τις δέσποινας των θρήνων, πως κλαίει τον μονογενή στο σταυρόν εκείνων», τραγουδούν στην Κύπρο. Ενώ στη Θράκη, «Σήμερα μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα, η Παναγία η Δέσποινα καθόταν μοναχή της, την προσευχή της έκαμνε για τον μονογενή της. Η Παναγιά σαν τ' άκουσε, πέφτει λιποθυμάει, στα μια νερό της ρίχνουνε τρία κανάτια μόσχο. Και σαν της ήρθε ο λογισμός και σαν της ήρθε ο νους της, ζητεί μαχαίρι να σφαγεί, φωτιά να πάει να πέσει». Φίλες και φίλοι, σήμερα είναι το Πάσχα του καλοκαιριού, με έθιμα που διασώζονται στο πέρασμα των αιώνων στην ηπειρωτική και στην ισιωτική Ελλάδα. Στο Βόρειο Αιγαίο, στις Κυκλάδες, στα Δωδεκάνησα. Συλληβριανή μου Παναγιά, στον πόη του Λαμπάδα, φύλαγε την αγάπη μου που είναι μακριά στα ξένα. Τραγουδούσαν στη Συνασσό της Καπαδοκίας. Ενώ στα αγιασμένα χώματα της Ιωνίας, «Άγια μου Παναγιά και Άγια μου Γρηγόρη, βοήθα το πουλί μου να έρθει στη γνώμη. Καλές η Παναγιά μου και Άγια μου Φωτεινή, βοήθαμε και μένα όπου με ορφανή». Η γιορτή όμως του 15 Αύγουστου, φίλες και φίλοι, είναι συνυφασμένη με τις αναθυματικές πρακτικές. Τα τάματα. Τα τάματα προς την Παναγία κρατούν τα σκύπτρα. Η προσφορά των αναθυμάτων αποτελεί μια πανάρχη θρησκευτική πρακτική. Οι αναθυματικές πρακτικές αφορούν στο σύνολο εκείνων των ενεργειών που ορίζουν το πλαίσιο της ανταποδοτικής σχέσης, η οποία διαμορφώνεται ανάμεσα στον πιστό και στο αντικείμενο της λατρείας του. Η αναζήτηση του ελέους και της χάρης της Παναγίας είναι άμεσα συνδεδεμένη με τέτοιες αναθυματικές πρακτικές και αποτυπώνεται
σε όλο το φάσμα της θρησκευτικής λαογραφίας. Τα τάματα είναι μεταλλικά ομοιώματα που απεικονίζουν ανθρώπινες μορφές, μέλη του ανθρωπίνου σώματος, ζώα, πλοία, αλλά και διάφορα άλλα αντικείμενα για τη θεραπεία ή την προστασία των οποίων οι πιστοί επικαλούνται την παρέμβαση του Θείου. Είναι κατασκευασμένα από λεπτές μεταλλικές πλάκες, οι οποίες κόβονται στο σχήμα του αντικειμένου ή του προσώπου το οποίο παριστάνουν. Στην Αστυπάλαια, από τα παλιά χρόνια, συνήθιζαν να φτιάχνουν τάματα προς την Παναγία, τα οποία απεικόνιζαν καράβια. Τα εωθηνά εμβατήρια από τις φιλαρμονικές χιλιάδες οι πολίτες οι οποίοι κατέκλυσαν την Τίνο και βρίσκονται παντού προκειμένου να παρακολουθήσουν την λιτανευτική πομπή. Είπαμε, ο Έλληνας Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης απέτησε φόρο τιμής στη μνήμη των 9 ναυτών του ευδρόμου καταδρομικού Έλλη. Ανάμεσα στους 24 διασωθέντες ήταν και ο Δημήτριος Λουκάς. Και εκεί ο Δημήτριος Λουκάς ήταν ο τελευταίος επιζήσαντας από το ναυάγιο της Έλλης και σε μια συνέντευξη που μου είχε παραχωρήσει και η οποία μεταδόθηκε από το πρώτο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας ανέφερε τα εξής. Το βαπόρι μας πήρε φωτιά από την κουζίνα γιατί σκάσανε οι λαμαρίνες και άρχισε να χύνεται το πετρέλαιο. Η δική μου κουζίνα, που ήταν η κουζίνα του πληρώματος, άναβε εκείνη την ώρα, το ίδιο και η κουζίνα των αξιωματικών. Προσπαθήσανε να σώσουν το βαπόρι και να το τραβήξουνε με σχοινιά. Επειδή όμως, όπως άκουσα, είχε πολλά πυρομαχικά, φοβηθήκανε μη γίνει καμιά δεύτερη έκρηξη. Όσοι ναύτες κατορθώσαμε και βγήκαμε στη στεριά, ανηφορίζαμε προς την πλαγιά, μου είχε πει ο Δημήτρης Λουκάς, ο τελευταίος επιζήσαντας του ναυαγίου της Έλλης. Την εικόνα της Παναγιάς εκείνη την ημέρα δεν την βγάλανε. Το απόγευμα κατεβήκαμε στη θάλασσα και είδαμε έναν δίτη που έβγαλε κάποια κομμάτια της τορπίλης. Πρώτα βγάλανε τα κομμάτια της τορπίλης και μετά βγάλανε την εικόνα της Μεγαλόχαρης. Πήγαμε όλοι μαζί, οι διασωθέντες ναύτες, στην εκκλησιά. Μια μαρτυρία, τεκμήριο, ντοκουμέντο του τελευταίου επιζήσαντα του ναυαγίου της Έλλης, η οποία μετά την πρώτη της μετάδοση από την αφύλακτη διάβαση, την εκπομπή του πρώτου προγράμματος, έχει καταχωρηθεί στο αρχείο της ελληνικής ραδιοφωνίας τηλεόρασης. Το όνομα της Θεοτόκου έρχεται στα χείλη μας σε κάθε δύσκολη στιγμή της ζωής μας.
Σε αυτήν εναποθέτουμε την ελπίδα μας, τα βάσανά μας, τους καημούς μας. Και σε μεσήτριαν έχω προς τον φιλάνθρωπο Θεό, παρακαλώ σε Παρθένε, βοήθησον μη εν τάχει. Ακούγαμε κάθε απόγευμα, καθόλου το 15 Αύγουστο, να ψάλετε στο εξαποστηλάριο σε όλους τους ναούς της Ορθοδοξίας. Παναγία υπέρμαχος στρατηγός, πάντων θλιβοβουμένων η χαρά και αδικουμένων προστάτης. Η βακτηρία των τυφλών, των πεινασμένων, η τροφή των ορφανών, η βοηθός, η επισκέπτρια του αρρώστου. Ο λαός μας, κυρίες και κύριοι, τη λατρεύει όπως ένα μικρό παιδί λατρεύει και λαχταρά την αγκαλιά της μάνας του. Το άγημα του πολεμικού ναυτικού μας θα πάρει θέση στο λιμένα της Τίνου. Πλησίων του λιμένους, για να είμαι ακριβής. Ο πρώτος ζωγράφος της Παναγίας θεωρείται ο Ευαγγελιστής Λουκάς, που την εικονογράφησε όταν εκείνη ζούσε ακόμη. Όταν λοιπόν ο Ευαγγελιστής Λουκάς τελείωσε την εικόνα της, προσήλθε και την παρουσίασε στην ίδια. Η Παναγία έμεινε τόσο ευχαριστημένη, ώστε ευλόγησε τη ζωγραφισμένη μορφή της λέγουσα. «Η χάρις του εξαιμού τεχθέντος Υιού του Θεού έστε με ταυτής πάντοτε». Από αυτή την εικόνα, τη μοναδική που υπήρχε ως τότε, έγιναν και οι υπόλοιπες. Με τον καιρό όμως, οι διάφοροι ασκητές ζωγράφοι της έδωσαν τα χαρακτηριστικά εκείνα που είναι σύμφωνα με τα Ευαγγέλια ή με τις παραδόσεις. Έτσι δημιουργήθηκε η Παναγία με τα άπειρα πρόσωπα, τα ονόματα και τους θρύλους. Χρυσοπλοκότατε πύργε και δωδεκάτυχε πόλεις παρομοιάζει ο ύμνοδος την υπεραγία Θεοτόκο. Στα εξαποστηλάρια ψάλλονται στο τέλος του παρακλητικού κανόνος κάθε απόγευμα του 15 Αύγουστου. Ακατανόητον το θαύμα, πως γαλουχείς τον δεσπότη, αναρωτιέται στην κατακλίδα του. Δέσποινα και μήτυρ του λυτρωτού, δέξε παρακλήσεις αναξίων, σώνει και τόν. Δέεται ο άνθρωπος στην Παναγία να ικανοποιήσει και να εκπληρώσει τα φλέγοντα αιτήματα των προσευχών του προς αυτήν. Η έβρεση της ιερής εικόνας τον Ιανουάριο του 1823 εδώ στην Τίνο, την κρίσιμη στιγμή της κορύφωσης του αγώνα του έθνους για την ανεξαρτησία, θεωρήθηκε από το επαναστατημένο γένος των Ελλήνων ως η αποκάλυψη της θείας εγκατάβασης για την απελευθέρωσή τους. Όλοι οι αγωνιστές της Επανάστασης του 1821 θεώρησαν χρέος τους να προσέλθουν στην Τίνο και να προσκυνήσουν την Ευαγγελίστρια. Μεταξύ τους, ο Κανάρης, ο Μιαούλης, ο Καραϊσκάκης, ο Μακρυγιάννης, ο Νικηταράς και ο Κολοκοτρώνης. Η ίδρυση και η πορεία του Πανελληνίου, λοιπόν, ιδρύματος, συμπίπτει με την ιστορική διαδρομή
του νεότερου ελληνικού κράτους, την οποία, την πορεία του οποίου παρακολουθεί και συνδράμει αποφασιστικά. Ήδη από την εποχή του αγώνα της ανεξαρτησίας, το Ίδρυμα της Ευαγγελιστρίας περιθάλπει τους χιλιάδες πρόσφυγες που κατά καιρούς κατέληγαν στην Τίνο, από τη Μοσχόνησο, τις Κηδονίες, την Κάσο, τα Ψαρά, τη Χίο, την Κάριστο και την Κρήτη. Αργότερα συνέβαλε οικονομικά στην ίδρυση του Πανεπιστημίου των Αθηνών, ενίσχυσε πολλές φορές τον εθνικό στόλο ώστε το Ίδρυμα να ανακηρυχθεί και ευεργέτη αυτού. Ενώ συνέβαλε οικονομικά σε όλες τις επιστρατεύσεις του 19ου αιώνα. Ενίσχυσε το μικρό τότε ελληνικό κράτος για την αντιμετώπιση λοιμών, σεισμών, πλημμυρών. Προσέφερε οικόπεδα σε πρόσφυγες, ενίσχυσε την αεροπορία και στην πιο πρόσφατη ιστορία, στην πιο πρόσφατη ελληνική ιστορία, προσέφερε το 1940 όλα τα αναρτήματα και τη μαλφή της Αγίας Εικόνας και του Ναού υπέρ του αγώνα της απελευθέρωσης. Όμως, το Ιερό Ίδρυμα της Ευαγγελιστρίας συστήθηκε τυπικά και ουσιαστικά τον Ιανουάριο του 1825 με τη δημοσίευση της Διαθήκης των Κτητόρων του Ιερού Ναού και Ιδρυτών του Προσκυνήματος. Και ακούμε, κυρίες και κύριοι, ακούσαμε τους κανονοβολισμούς. Από την πυραβλάκατο Μικόνιος που βρίσκεται αγκυροβολημένη στα ανοιχτά του λιμένα της Τίνου. Σιγά σιγά η πομπή με την εικόνα της Μεγαλόχαρης πλησιάζει προς την πλατεία Παντανάσης. Εκεί, όπως προαναφέραμε, σε πολύ λίγα λεπτά θα αναπευθεί δέηση και θα εκφωνηθεί ο πανηγυρικός από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Σύρου, Τίνου, Μικόνου και λοιπόν νήσων τον κύριο Δωρόθεο. Η φρεγάτα Σαλαμής κατά μεσής του πελάγου. Η ιερά εικόνα βρίσκεται πια στην πλατεία Παντανάσης. Πρόστρεξε μυροφόρα, μονάχα εσένα πίστεψα και λάτρεψα μονάχα εσένα. Από τα πρωτινά γλυκοχαράματα και ως τώρα μέσα στα αιματοστάλαχτα μιας οργισμένης δύσης, έγραψε ο Κωστής Παλαμάς για τη Θεοτόκο στη μυστική του παράκληση. Ιερά εικόνα και στο φόντο η θάλασσα της Τίνου. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός μπροστά από το Τιμητικό Άγγιγμα και ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης. Σημειοστολισμένα τα πλοία του λιμενικού σώματος. Ελέησον ημάς ο Θεός,
Κατά το μέγαλό σου δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Δωροθέου. Δύσκολα έτι δέσποτα. Και στις εν Χριστώ ημών αδελφότητο. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτόν του καταξηρών θάλασσαν και αέρον φιλοχρίστου ημών στρατού και των σωμάτων ασφαλείας και υπέρ του Κύριον των Θεών ημών επιπλέον συνεργήσε και κατεβοδώσε αυτούς εν πάση. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Θα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευλαβών προσκυνητών, των συνελθόντων εις την Θείαν και Ιεραν, λιτάλευσιν τα αυτή, των εθαλάσσας καλώς πλεόντων και των εν ασθενείες κατακειμένων αδελφών ημών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήν εν την Αγίαν Εκκλησίαν ιεράν ίσου και πόλην ταύτην και πάσαν πόλη και χώραν απολυμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εφυλίου πολέμου και εφνιδίου θανάτου και υπέρ του ύλων εμενή και ευδιάλακτο γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπο Θεών ημών του αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργή και νόσων την καθημών κινουμένη και ρίσεστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα και υπέρ του εις ακούσε Κύριον το Θεόν ημών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών η ελπής πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν. Και ήλεος, ήλεος, γενού ημίν δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμον γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Μοσχοβολά σήμερα η Ελλάδα απ' άκρου εις άκρην. Στα μοναστήρια, στις εκκλησιές, στα προσκυνήματα, στις ακρογιαλιές, στα βουνά της, στο Άγιον Όρος, στα νησιά της, στη Θεσσαλία, στην Πελοπόννησο, στην Ήπειρο, στα νησιά του Βορείου Αιγαίου, στα Ιόνια νησιά, στις Κυκλάδες μας, στη Μακεδονία μας, στην Κύπρο μας, παντού. Μοσχοβολά σήμερα, μοσχοβολά η Παναγία μας. Και το φως είναι πιο δυνατό σήμερα στο Αιγαίο. Είναι πιο καθαρό. Και η θάλασσα με τις μυρωδιές της και τις άβρες της μας καλεί στην νεκρική πομπή να ενταφιάσουμε το πάναγνο και πανάσπυλο σώμα της Παναγίας μας. Μας καλεί ταυτόχρονα σε αυτή την νεκρική πομπή να ζήσουμε την Ανάσταση, τη χαρά, την ελπίδα. Γι' αυτό και η κοίμηση της Παναγίας μας δεν είναι λύπη, αλλά είναι χαρά, είναι φως, είναι ζωή και δύναμης, γιατί μήτηρ υπάρχουσα της ζωής μετέστη προς τη ζωή και με την προσευχή της και την πρεσβεία της λυτρώνει τον άνθρωπο από κάθε δυσκολία
και από κάθε αμαρτία. Θεοτόκο την ονόμασε η Εκκλησία μας κατά την Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο και αυτή έτεκε τον Θεόν, το λυτρωτή μας, το σωτήρα μας και είναι εκείνη που στείνει τις γέφυρες μεταξύ του Θεού και του ανθρώπου. Είναι εκείνη που παίρνοντας λίγο χώμα από το ναό της Ευρέσεως της Αγίας Εικόνος της εδώ στην Τίνο και μια χούφτα θάλασσα από το Αιγαίο ζυμώνει ένα πρόσφορο για να μεταλάβουμε όλοι μας, να μεταλάβουμε δύναμη και ελπίδα, να μεταλάβουμε κουράγιο και υπομονή για να αντιμετωπίσουμε το πολυτάραχο πέλαγος της ζωής και να ταξιδέψουμε πολλές φορές μέσα σε δυσκολίες, μέσα σε τρικυμίες και σε φουρτούνες για να βρίσκουμε λιμάνια ειρηνικά και εύδια και για να φτάνουμε πάντοτε ασφαλείς στον προορισμό μας. Μας δείχνει σήμερα η Παναγία μας κάτι που λείπει τον τελευταίο καιρό από τη ζωή μας και που είναι απαραίτητο σαν πηξίδα για να βρούμε το δρόμο μας και την πορεία μας. Μας δείχνει έναν πνευματικό προσανατολισμό. Γιατί σήμερα τις ψυχές μας συνέχει ένας φόβος, μια αγωνία, μια και ζούμε σε καιρό ειρήνης κι όμως μέσα μας κάτι μας ανησυχεί, μέσα μας κάτι μας ενοχλεί, γιατί μας λείπει αυτός ο πνευματικός προσανατολισμός. Μας δείχνει η Παναγία λοιπόν σήμερα το δρόμο. Μας καλεί όλους χέρι-χέρι να την κρατήσουμε και να μας κρατήσει για να πορευθούμε σε ένα μονοπάτι που έχει μόνο διέξοδα, που έχει μόνο απαντήσεις στα ερωτήματα, που έχει μόνο φως. Να βαδίσουμε σε ένα μονοπάτι που δεν το σκιάζει τίποτε απολύτως, γιατί εκείνη είναι η μπροστάρισα. Εκείνη είναι που μας δείχνει πάντοτε αυτήν την ελπιδοφόρα διαδρομή για να μπορέσουμε να κερδίσουμε το χρόνο, την καθημερινότητα και να φανούμε αντάξει των προσδοκιών, ιδιαίτερα των παιδιών μας. Εξοχότατε κύριε Πρωθυπουργέ, όχι μόνο σήμερα, αλλά πολλά χρόνια πριν, κάθε φορά που ερχόσαστε στην αγαπημένη σας Τίνο, πρώτα σπέβδατε να ανέβετε τα λιασμένα από τα χιλιάδες βήματα σκαλοπάτια του θεομητορικού παλαδίου της, να προσκυνήσετε την Αγία Εικόνα και να ζητήσετε δύναμη και βοήθεια. Το έθνος και η Εκκλησία, κύριε Πρωθυπουργέ, το γνωρίζετε. Πορεύθηκαν μαζί. Πορεύθηκαν αιώνες μαζί. Και είναι αυτή η πορεία τους αδιάλειπτη. Είναι μια ιστορική αλήθεια που, όπως πολύ σωστά έχετε επισημάνει με δηλώσεις σας, δεν επιδέχεται ούτε αναθεωρήσεις, ούτε σκεπτικισμό, ούτε προβληματισμούς. Είναι μια πορεία αγάπης, σεβασμού των διακριτών ρόλων, των δύο κορυφαίων θεσμών της πατρίδος μας. Και νομίζω ότι σήμερα, εδώ, σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο, μπροστά στο ιερό της εικόνισμα, ανοίγει μια καινούργια σελίδα στις σχέσεις κράτους και εκκλησίας. Μια συμπόρευση αγαπητικής, που δεν έχει άλλο στόχο παρά μόνο την πνευματική ανάταση και την καλή πρόοδο και την προκοπή του λαού μας. Γνωρίζετε κύριε Πρωθυπουργέ και το έχετε επενέσει το έργο της Εκκλησίας, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια. Δεν λέγω πριν στους μεγάλους εθνικούς αγώνες που έδωσε αίματα, αγχώνες, εκτελέσεις, μοναστήρια, που στάθηκε δίπλα στο λαό μας, που πείνασε μαζί του, που δίψασε μαζί του, που πολέμησε μαζί του και που πάντοτε υπέρμαχη στρατηγός ήταν εκείνη που κατήφθηνε τα βήματά του και τη σκέψη και τους αγώνες του. Έχετε πενέσει αυτό το έργο, όπως αρκώθηκε τα τελευταία χρόνια σε έργα κοινωνικής ευποιίας και αγάπης από τον Αρχιεπίσκοπο, τους Μητροπολίτες και όλους τους κληρικούς μας, από το πιο μικρό νησί μέχρι το πιο μακρινό συνοριακό χωριό, για την ανακούφιση του λαού μας από τα προβλήματα και τις δυσκολίες του. Κύριε Πρωθυπουργέ, κρατήστε αυτή την προσευχή και αυτή την ευλογία της Αγίας Εικόνος που την κρατήσατε στα χέρια σας, να την έχετε επιστηριγμό στις δύσκολες στιγμές των μεγάλων και κρίσιμων αποφάσεων. Θα είναι εκεί να φωτίζει την καρδιά σας και να σας δίνει δύναμη αποφάσεων για το κολό του τόπου μας, για την πρόοδο του λαού μας, για την επιμερία αυτού του ευλογημένου και πιστού λαού,
που και σήμερα και πάλι από όλα τα μέρη της Ελληνίδος ευλογημένης γης, αλλά και από την Κύπρο και από το εξωτερικό, έχει κατακλείσει το Ιερό Νησί της Παναγίας για να αποτίσει φόρο τιμής στην Οικουμενική Μητέρα, στη Μητέρα μας, στη Μητέρα του Θεού. Δεν χρειάζονται, νομίζω, θεολογικοί βαθιστόχαστοι νόες και σκέψεις για να πούμε τι σημαίνει ευσέβεια του λαού προς το πρόσωπο της Παναγίας. Το δείχνουν σήμερα, αδελφοί μου προσκυνητές, τα μάτια σας, τα βουρκωμένα μάτια σας. Το δείχνουν τα υψωμένα χέρια σας να αγγίξετε την Αγία εικόνα. Αυτή είναι η θεολογία της Εκκλησίας μας για την πίστη του ανθρώπου προς το πρόσωπο της Παναγίας. Αυτή είναι η πίστη μας, είναι η πίστη των πατέρων μας. Είναι η πίστη που πρέπει να την κρατήσουμε ζωντανή και να την παραδώσουμε και στα παιδιά μας. Εξοχότατε, κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Υπουργέ Εθνικής Αμήνης, κύριοι βουλευτές των Κυκλάδων και της Χίου, κύριοι βουλευτές και πολιτευτές εκπρόσωποι των κομμάτων, κύριε Διατελέσαντα Πρόεδρε της Βουλής, κύριε Ενδοξότατη Αρχηγή ΓΕΕΘΑ, του Στόλου και του Λιμενικού Σώματος, κύριε Δήμαρχε, κύριε Έπαρχε, κύριε Αντιπρόεδρε και μέλη της Διοικούσης Επιτροπής, κυρίες και κύριοι Περιφερειακοί και Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι Γενικοί Γραμματείς των Περιφερειών Αττικής και Νοτίου Αιγαίου, ιερότατοι πατέρες, ένδοξοι κυβερνήτες των πολεμικών πλοίων Ικαρία, Σαλαμής, Μικόνιος και των πλοίων του λιμενικού Γάβδος και των Ταχυπλώων που περικοσμείται το λιμάνι μας και με τα Αγία Μάτα και την Φιλαρμονική του Ναυτικού και του Ιερού Ιδρύματος λαμπρύνεται την εορτή. Κύριε Πρωθυπουργέ, η ιστορία σήμερα δαφνοστεφανωμένη περιδιαβαίνει το Αιγαίο και ο ποδήρης χιτώνας της είναι λουσμένος από την αλμύρα της ελληνικής θάλασσας. Στέκεται εδώ για λίγο στο λιμάνι της Τίνου και ανασύρει μέσα από την ιστορική μνήμη την πληγωμένη Έλλη. Και λέει δυνατά για να το ακούσουν όλοι και όσοι θέλησαν και όσοι σκέπτονται να πληγώσουν την Ελλάδα μας, ότι αυτός ο λαός, αυτός ο πιστός και υπερήφανος λαός θέλει να ζήσει και θα ζήσει με τη βοήθεια και την προστασία της Παναγίας μας. Και θέλει αυτός ο λαός, και θα το αποδείξουμε όλοι, να ικανοποιήσει τα οράματα, τα όνειρα και τις ελπίδες των παιδιών μας. Χρόνια πολλά σε όλους και ευλογημένα. Εθνικός ύμνος. Γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την κόψη που με πια. Γεννήσει την Παρθενία ανεφύλαξας, εν τη κοιμήση των κόσμων που κατέλειπες Θεοτόκε, μετέστης προς την ζωή μη Δόξαση Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξαση, ο εν αγίης θαυμαστός Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών,
τες πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός της Μεγαλόφερης, της υπερμάχου στρατηγού του έθνους και του γένους ημών και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και ελεήμων Θεός. Κύριε φύλατε εις πολλά έτη δεσπότα, εις πολλά έτη δεσπότα, εις πολλά έτη δεσπότα. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Την Παρθενία εφύλαξας, εν τη κοιμήση των κόσμων που κατέλειπες Θεοτόκεν, μετέστης προς την ζωήν, μητήρ υπάρχουσα τη ζωής, και τες πρεσβείες τεσές λυτρωμένη εκ θανάτου τας ψυχάς ημών. Ναι, ναι. Η ιστορία σήμερα περιδιαβαίνει το Αιγαίο. Ανέφερε προηγούμενα ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Σύρου Τίνου Μικόνου, κύριος Δωρόθεος, έναν συγκινητικό, συγκλονιστικό λόγο, και είχαμε και μια προσωπική απεύθυνση προς τον Κυριάκο Μητσοτάκη, άλλωστε η πρώτη του παρουσία σήμερα εδώ στην Τίνο, ως Έλληνας, ως Πρωθυπουργός της Ελλάδας. Κυρίες και κύριοι, από όλους εμάς που εργαστήκαμε για αυτή τη μετάδοση, τους τεχνικούς, τη Λίλα Μάκου που ήταν στη σκηνοθεσία, τον Γιώργο Πουλίδη στη διεύθυνση φωτογραφίας και από μένα, τον Θωμά Σιδέρη που ήταν στη μετάδοση, θα θέλαμε να σας ευχηθούμε χρόνια πολλά και καλά, να είστε υγιείς και του χρόνου καλό υπόλοιπο καλοκαίρι, όπου και αν μας ακούτε, σε όποια γωνιά της Ελλάδας και σε όποια γωνιά αυτού του κόσμου, να είστε καλά κυρίες και κύριοι. Και θα ήθελα, να πριν κλείσουμε, να σας διαβάσω κάποιους στίχους του Θεσσαλονικιού ποιητή, του Νίκου Γαβριήλ Πεντζίκη, για την Θεομήτωρα. «Μητέρα που το μέγεθός σου επιτρέπει να πάρει ο πόνος την μορφή ακύμαντης θάλασσας. Μη πάψεις να διαμένεις στα μάτια μας, της παραμυθίας χώρα απέραντη, καταστόλιστη με όλες τις χάρες της άνοιξης. Επίτρεψε στους δούλους σου την είσοδο, ώστε να μπορούν όρθιοι να συνεχίσουν, να άδουν αδιάκοπα σε σένα ευχαριστήριους ύμνους, υπέρμαχοι σε όλους τους κινδύνους». Κυρίες και κύριοι, να είστε καλά. Επιστροφή στον κεντρικό έλεγχο στο Ραδιομέγαρο στην Αγία Παρασκευή.